Είμαι η Πινελόπη και είμαι μαμά του Βασίλη. Όταν μου ανακοίνωσαν ότι ο γιος μου είναι στο φάσμα του αυτισμού, όλα έγιναν πιο δύσκολα και πιο μοναχικά. Όμως μετά από 8 χρόνια εμπειρίας και δύσκολης καθημερινότητας, ξέρω πια τον τρόπο να σπάσω την απομόνωση για χιλιάδες οικογένειες σαν τη δική μου. Και είμαι σίγουρη ότι μπορώ να μας προσφέρω ό,τι έχουμε περισσότερο ανάγκη. Τη χαρά. Δημιουργώ ένα χώρο καταπληκτικό που δεν υπάρχει πουθενά άλλου. Ένα χώρο χαράς, δημιουργίας, επικοινωνίας, που θα περνάνε καλά τα παιδιά μας, αλλά και εμείς οι γονείς. Την Αβάλη. Σύνθημά μας, χαρούμενοι γονείς, σημαίνει χαρούμενα παιδιά. Συμμετείχα, γιατί δεν φτάνει μόνο η ιδέα. Το BCC με βοήθησε να φτιάξω τη μελέτη βιωσιμότητας. Οι δεξιότητες και τα εργαλεία που απέκτησα είναι ότι τώρα πια μπορώ να φτιάξω μόνη μου ένα καλό business plan και απέκτησα και αυτοπεποίθηση. Μπορείς να συμβάλλεις κι εσύ στη δημιουργία του καλύτερου πολυαισθητηριακού χώρου στην Ελλάδα για παιδιά και γονείς που θέλουν και έχουν πολύ μεγάλη ανάγκη να αντισταθούν σε μια αφόρητη πολλές φορές καθημερινότητα. Σε ευχαριστώ πολύ και σε περιμένω.